Γεια σας από το δοντιατρίο του Τριαντάφυλλου Καραμπίνη. Θα μιλήσουμε για τις στεφάνες. Οι στεφάνες είναι καπάκια τα οποία τοποθετούνται σε τροχισμένα δόντια, τα οποία έχουν υποστεί μεγάλες καταστροφές, παραδείγματος χάρη από τεριδόνα. Οι στεφάνες επίσης μπορούν να στηρίξουν γέφυρες για δόντια που λείπουν. Μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε για αισθητικούς λόγους, όπως δυσχρωμικά δόντια και δόντια τα οποία δεν έχουν καλό σχήμα. Οι στεφάνες μπορούν να κατασκευαστούν μόνο από μέταλλο. Μπορεί να είναι μεταλλοκεραμικές, δηλαδή στεφάνες οι οποίες είναι χτισμένες από πορσελάνη, η οποία στηρίζεται σε μέταλλο, ή στεφάνες που είναι μόνο κεραμικές. Κεραμικό και πορσελάνη είναι το ίδιο πράγμα. Τώρα, σε δόντια τα οποία έχουν υποστεί απονεύρωση, θα πρέπει να τοποθετήσουμε στεφάνι, γιατί το δόντι με την απονεύρωση χάνει την εσωτερική δομή του, με αποτέλεσμα τα πλάγια τυχώματα να καταστρέφονται με τις μαστικές δυνάμεις. Οπότε, αν τοποθετήσουμε στεφάνι, το δόντι δένει. Για να κάνει ανασύσταση ο δοντίατρος του δοντιού, μπορεί να τοποθετήσει μέσα στη ρίζα έναν άξονα, όπως είδαμε. Αρχικά, ο δοντίατρος τροχίζει το δόντι για να πάρει ένα καλό αποτύπωμα. Βάζει νήμα μέσα στα ούλα, έπειτα κατασκευάζει μια προσωρινή στεφάνη, τοποθετεί την προσωρινή στεφάνη, η οποία είναι από πλαστικό και δεν αντέχει πολλές μέρες, δεν είναι κάτι μόνιμο, δηλαδή αν μείνουμε με την πλαστική στεφάνη υπάρχει περίπτωση να καταστραφεί πολύ σύντομα και να νεκρωθεί και το δόντι σε επόμενο στάδιο. Έπειτα από κάποιες μέρες, μια-δυο εβδομάδες, θα έρθει η τελική δουλειά, η οποία θα δοκιμαστεί στο στόμα και θα διορθωθεί στο στόμα. Μπορεί να ξαναγυρίσει στον οδοντεχνίτη, να γυαλιστεί και θα επιστρέψει τελικά για να κολληθεί μέσα στο στόμα μας.